Θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον κύριο Αλτράτ που ταξίδεψε από το Μομπελιέ για να είναι κοντά μας. Bienvenue en Grèce. Bienvenue à l'école métropolitaine. Je suis très heureux de votre présence parmi nous et je vous remercie chaleureusement. Votre cours, c'est une leçon pour nous et c'est une leçon pour les jeunes particulièrement. Du désert de la Syrie au salon des élites économiques, c'est un voyage énorme. C'est un voyage premièrement tragique et après c'est un voyage exceptionnel. Αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι το μαγικό φίλτρο που διαθέτει αυτό το βιβλίο, ώστε να σε κάνει να αποκτήσεις υψηλή αυτοπεποίθηση και να αντιμετωπίζεις κατάματα τον φόβο και να τον ξεπερνάς, έχοντας πίστη στον εαυτό σου και στις ικανότητές σου. Με την αυτοπεποίθηση προσεγγίζεις οτιδήποτε, χωρίς δισταγμό, όπως έκανε ο κύριος Αλτράτ. Να κάνεις αυτό που πραγματικά θέλεις για να πετύχεις τη ζωή σου και για να το κάνεις τολμάς, ρισκάρεις. Από τη στιγμή που το έπιασα στα χέρια μου και άρχισα να το διαβάζω, δεν μπόρεσα να το αφήσω μέχρι να φτάσω στην τελευταία του σελίδα. Σήμερα που έχω τη χαρά και την τιμή να γνωρίσω από κοντά το υπαρκτό αυτό πρόσωπο, τον κύριο Μοχέντ Αλτράτ, θέλω να τον ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου, όχι μόνο για το συναρπαστικό λογοτεχνικό ταξίδι που έκανα, διαβάζοντας το βιβλίο του, αλλά και για το μάθημα ζωής και ελπίδας που αποπνέει ο βίος και το συγγραφικό του έργο. Εδώ ακριβώς βρίσκεται η επιτυχία του βιβλίου. Όχι γιατί περιγράφει μόνο τα γεγονότα, αλλά γιατί μας δίνει με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο το πώς μπορούμε να περάσουμε από τη μία ταυτότητα στην άλλη, χωρίς ουσιαστικά να χάσουμε την ταυτότητα της καταγωγής μας. Η ιστορία του Μαγιούφ δεν είναι η ιστορία ενός ξωτικού, μια φανταστική επινόηση, αλλά η ιστορία που κάποτε ήταν ζώσα πραγματικότητα σε ένα μεταπολεμικό και στην Ελλάδα μετεμφυλιακό κόσμο, κοινό για εκατομμύρια παιδιών, ένα κόσμο που για να σπουδάσουν, όσα το κατόρθωναν, χρειαζόταν να μείνουν σε ανήλιαγα υπόγεια, σε άλλα χωριά, συχνά χωρίς φαΐ για μέρες. Για τα παιδιά αυτά, όπως ο Μαγιούφ, το βιβλίο είναι ένας ύμνος στην ατσάλινη βούληση. Η κυρία Πλητά είναι εξαιρετική μεταφράστρια, αλλά ο κύριος Μπανταουί είναι ένας εξαιρετικός συγγραφέας. Le cheminement, la journée, qui est une vie, elle n'est pas commode, elle n'est pas facile, il n'y a pas plus compliqué que ça. Malgré ceci, il y avait un espoir. Cet espoir, il fallait le saisir. Cet espoir qui était l'école. Justement, monsieur le professeur a parlé de la connaissance. Et c'est ça. Alors, je voulais vous dire, c'est qu'à l'âge de 3, 4, 5 ans, on ne raisonne pas. On n'a pas la capacité de raisonner, de prendre une décision basée sur des éléments rationnels. C'est pas vrai. Seulement, on a l'intuition. On a cet instinct de vie, de ne pas s'arrêter là et de faire honneur à quelque chose qu'on a perdu très vite, très compliqué et qu'on n'aura plus jamais. Ceci est resté et c'est pour ça le récit de l'école, du berger, de la grammaire qui partait de principe. De toute façon c'est tracé, c'est maktoub, hein, c'est écrit et de toute façon il sera berger. Et un berger par définition il n'a pas besoin de lire et d'écrire, donc il perd son temps. Donc il vaut mieux qu'il aille garder les chefs. Donc ce refus qui est né d'une intuition, d'une lecture de quelque chose qui n'existait pas, eh bien il l'a gardé en lui. Et ça a été sa force.